Ξέραμε κάτι το ουσιαστικό, το οποίο είναι το εξής. Άμα κοιτάξετε όλους τους παραδοσιακούς χορούς στην Ελλάδα, υπάρχουν μόνο δύο που χορεύουν αρματωμένοι. Οι Πόντιοι και οι Κρήτες. Όλοι οι άλλοι χορεύουν με την καλύτερη φορεσιά που έχουν. Θα έλεγα, αν θέλετε, χωρίς κανένα υπονοούμενο, την κυριακάτικη, δηλαδή τα πιο ωραία ρούχα. Τα άλλα είναι τα καθημερινά. Αν λοιπόν εγώ βλέπω ανθρώπους να χορεύουν επίσημα παραδοσιακά, χωρίς καν να σέβονται την ενδυμασία την παραδοσιακή, τι να τον κάνω τον χώρο. Να σας πω, ας πούμε, ότι είναι ένας Πόντιος και χορεύει με λευκά ρούχα, γιατί ήταν πιο φθηνά από τα μαύρα. Τα άλλα τα λεφτά τα είχαμε βάλει στο μνημείο και τους βάλαμε να χορεύουν όλοι με λευκά. Αλλά είναι πολύ καλοί χορευτές. Μα ποιος από εσάς δεν θα γελάσει. Θα πείτε τι κάνουν αυτοί εδώ. Αυτό λοιπόν θα είναι μια, αν θέλετε, ούτε καν θέατρο. Θα είναι μια γελιότητα που μας γελιοποιεί εμάς. Πρέπει λοιπόν να είμαστε σοβαροί και σε αυτό το χώρο. Εδώ σας έλεγα ότι η μαγειρική είναι η καλύτερη. Γιατί στη μαγειρική είναι πραγματικά κάτι που θα φας. Και θα υπάρχει. Και υπάρχει μια συνταγή που έχει μια παράδοση. Στο χορό λοιπόν υπάρχει αυτό. Το πρόβλημα είναι να μην τα περιορίσουμε όλα πάνω σε αυτά τα δύο σημεία. Είναι μερικοί που είναι Πόντιοι και είναι περήφανοι που είναι Πόντιοι, αλλά δεν μιλάνε ποντιακά. Τι κρίμα. Βέβαια, όταν αυτό το βάζουμε στους Έλληνες και λέει, ας πούμε, ένας Αμερικανός, εγώ είμαι περήφανος που είμαι Greek, και του λέμε, και εμείς είμαστε μαζί σου, βέβαια εκεί δεν καταλαβαίνει, το μεταφράζουμε. Η ποντιακή γλώσσα είναι πολύ σημαντική. Μπορεί να γραφτεί, έχω δει και παραστάσεις ποντιακές, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι πρέπει να το μετατρέψουμε στα αρχαία ελληνικά. Πολύ συχνά θα δείτε ότι οι Πόντιοι έχουν την τάση να λένε είναι σημαντικό να μιλάμε την ποντιακή διάλεκτο, γιατί προέρχεται από τα αρχαία ελληνικά και να σκλαβιστεί όλο αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα δεν ισχύει με ποια έννοια. Όταν η γλώσσα σου είναι ζωντανή, δεν έχεις ανάγκη να την δικαιολογήσεις. Όταν όμως αρχίζει να γίνεται λίγο ψεύτικη, για να δικαιολογήσεις ότι έχει νόημα να συνεχίζεις να την λες είναι όπως τα αρχαία. Ωραία. Εσείς έχετε δει Έλληνες να λένε ιστορίες στα αρχαία, να γελάνε στα αρχαία, να κλαίνουν στα αρχαία, να ζουν με αρχαία? Όχι. Είναι μελετητές. Είναι φιλόλογοι. Είναι αρχαιοελληνιστές. Δεν έχει καμία σχέση πια με τη γλώσσα. Λέω λοιπόν ότι η ποντιακή διάλεκτο, αν θέλετε πραγματικά να είναι ένας πόλος αντίστασης της μνήμης, πρέπει να είναι ζωντανή και δεν έχετε καμία υποχρέωση να το υποστηρίζετε ότι είναι μια γλώσσα που είναι σαν τα αρχαία ελληνικά. Μα και τα ελληνικά είναι σαν τα αρχαία ελληνικά. Γιατί όμως δεν δίνετε σημασία στα ελληνικά και θα πούμε στα ποντιακά. Καταλάβετε τι θέλω να πω. Είναι λανθασμένο το επιχείρημα. Αυτό που έχει σημασία είναι να συνεχίζουμε να μιλάμε. Σε αυτό το πλαίσιο, πολύ συχνά υπάρχει μια αντιπαράθεση στο τι εννοούμε μιλάμε και το τι είναι η θρησκεία. Πρέπει να καταλάβουμε λοιπόν ότι ο γενοκτόνος τα μελετάει όλα, ενώ εμείς δεν τα μελετάμε όλα. Όλες αυτές οι λεπτομέρειες για τις οποίες μιλάμε τώρα, μπορεί να σας δίνουν την εντύπωση ότι τώρα εντάξει, γιατί το ψηρίζει το θέμα, δεν έχει σημασία, αφού τρώμε έτσι, γλεντάμε έτσι, μια χαρά είναι. Όχι, δεν είναι έτσι. Για να μπορείς να γλεντήσεις και να είσαι χαρούμενος και να το κάνεις ποντιακά, πρέπει να είσαι εξ ολοκλήρου αυτό το πλαίσιο. Όχι να μπαίνεις επειδή φαίνεται να είναι ωραία. Εδώ έλεγα και σήμερα σε φίλους μου, πολλοί μιλάνε, ας πούμε, ότι έχουν χρέος. Είναι της περίοδου. Αλλά λίγοι θυμούνται ότι έχουν καθήκον. Για μένα, ο ποντιακός ελληνισμός έχει το καθήκον να δείχνει το παράδειγμα. Το παράδειγμα της αντίστασης, το παράδειγμα της συνέχειας, της παράδοσης,
όχι της αφομοίωσης, του εμπλουτισμού του ελληνισμού, γιατί ο ελληνισμός είναι μια προσφορά. Είναι μια προσφορά στην ανθρωπότητα και αν το βλέπετε το ποντιακό στοιχείο, όπως το βλέπουμε δυστυχώς μερικοί πολιτικοί, που σου λένε αυτοί είναι πόντιοι, είναι δικοί μας. Και εδώ ξαφνικά έχετε μετατρέψει τους πόντιους σε μια δεξαμενή ψηφοφόρο. Και εσύ λες με ποιο δικαίωμα. Οι πόντιοι υπήρχαν πολύ πιο πριν από τα κόμματα. Γιατί να καθορίζονται από αυτόν τον χώρο. Άρα, στην πραγματικότητα πρέπει να υπενθυμίσουμε το εξής. Ότι όταν είσαι ο τελευταίος, όταν κανένας δεν έχει τραγουδήσει για σένα, μετά την άλλωση, όταν επέζησες τόσους αιώνες, όταν επέζησες και από μια γενοκτονία και είσαι ακόμα εδώ και είσαι ικανός να φτιάχνεις ποντιακά φαγητά, να έχεις τόσο μεγάλη, να δίνεις τόσο μεγάλη σημασία στην φιλοξενία, που εμένα με έχουν αναγκάσει να φάω τουλάχιστον 2 φορές την ίδια μέρα. Σε 2 σπίτια διαφορετικά. Γιατί ήμουν καλεσμένος και στα 2. Μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσει γιατί είναι πολύ σημαντικό. Θυμάστε πόσο σημασία δίνει ο ελληνισμός στην φιλοξενία, το ίδιο είναι και το ποντιακό στοιχείο. Όταν λοιπόν είστε ικανοί να κάνετε αυτά ζωντανά, τότε είστε πιο αποτελεσματικοί στο θέμα της αναγνώρισης. Γιατί άμα μείνετε σε αυτό το μίζερο, δεν θέλω να ξανακούσετε οικονομικά, άμα μείνετε σε αυτό το μίζερο, του τύπου δεν έχουμε πολλές δυνατότητες, δεν ξέρουμε τι θα καταφέρουμε, θα πρέπει να κάνουμε και κανένα χώρο για να καταφέρουμε. Στο τέλος, είσαστε σαν οποιοδήποτε άλλος σύλλογος. Οποιοδήποτε άλλος σύλλογος. Ένας ποντιακός σύλλογος, όταν μοιάζει με οποιονδήποτε άλλο σύλλογο, ο οποίος μπορεί να είναι σύλλογος που κάνει, ξέρω εγώ, σκάκι, έχει εκφυλίσει την οντότητά του και δεν είναι πια ενοχλητικός. Είναι απλώς ένας σύλλογος μιας παρέας. Το ποντιακό στοιχείο, όταν παράγει ένα έργο, όταν είναι ικανό να φέρει ένα μνημείο, όταν έχει μια βιβλιοθήκη, όπως υπάρχει και στην Άωσα, όταν υπάρχουν αρχεία που είναι πολύ σημαντικά, τότε δείχνει ένα παράδειγμα της συνέχειας του ελληνισμού, παρόλο που έχει υποστεί αυτές τις δυσκολίες. Και εδώ υπενθυμίζει ότι μια γενοκτονία είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Δεν είναι μόνο για έναν χώρο. Το ποντιακό στοιχείο, το ελληνικό, σε γενικότερο πλαίσιο, είναι ένα δείγμα ότι είναι ένα κομμάτι της ανθρωπότητας που έχει πληγωθεί και γι' αυτό παλεύουμε και γι' αυτό δείχνουμε το παράδειγμα. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία τώρα, όταν παλεύουμε για το θέμα των αναγνωρίσεων και έχουμε πετύχει αποτελέσματα τώρα και πιο πρόσφατα και στην Αυστραλία, όχι για όλο το κράτος, αλλά τώρα πηγαίνουμε και οι 3 μαζί. Και οι Πόντιοι, και οι Αρμένοι, και οι Ασσύριοι. Δηλαδή πηγαίνουμε μαζί. Αυτό έχει μεγάλη σημασία και να αναρωτηθείτε τώρα αν εσείς οι ίδιοι ως Πόντιοι έχετε αναγνωρίσει επίσημα την γενοκτονία των Ασσυρίων. Δηλαδή τώρα μαζεύουμε, αν θέλετε, ψηφίσματα από όλους τους συλλόγους και γενοκτονία των Ασσυρίων για να δείξουμε το παράδειγμα ότι κάποιος που έχει υποστεί την γενοκτονία είναι ικανός να αναγνωρίσει και του αλλού. Και επειδή θα υπάρχουν πολλοί φορείς, γιατί και η Πανεπιστημιακή θα βγάλει ένα ψήφισμα πάνω σε αυτό το θέμα, θα έχουμε ξαφνικά όλους αυτούς τους φορείς, και τους Πόντιους και τους Αρμένιους, που θα λένε είναι μια τριάδα γενοκτονιών και είμαστε όλοι μαζί. Και η Ελλάδα, για να δείξει το παράδειγμα ενάντια στη βαρβαρότητα, θα πρέπει και αυτή να αναγνωρίσει την γενοκτονία των Ασσυρίων. Έχετε έναν ρόλο να παίξετε εδώ, ως ποντιακό στοιχείο. Πολύ σημαντικό. Και αυτός ο ρόλος τι είναι? Είναι ότι δεν περιμένω μόνο από τους άλλους να αναγνωρίσω. Αναγνωρίζω κι εγώ. Και δείχνω το παράδειγμα στον κρατικό φορέα. Πιέζω τον κρατικό φορέα για να πω, ξέρετε, δεν ήμασταν μόνο εμείς, ήμασταν 3. Και αυτό βοηθάει και στρατηγικά. Γιατί όταν θα πάμε στα δικαστήρια να κατηγορήσουμε τον γενοκτόνο, το πρώτο πράγμα που θα μας πει ο γενοκτόνος, σε ελληνικό πλαίσιο, είναι «Μα εσείς οι ίδιοι δεν έχετε αναγνωρίσει την τρίτη γενοκτονία. Γιατί μας κατηγορείτε εμάς?»